Μετά από αυτή τη διαδικασία νιώθω ήρεμη. Νιώθω ότι κάναμε κάτι όμορφο, κάτι συλλογικό και κάτι που είχε αλήθεια. Πολύ καλά, πολύ χαλαρή. Excited. Χαλαρός. Ich bin begeistert und sehr innerlich angefüllt. Eine Art von Glücksgefühl. Πολύ πιο χαλαρός. Έχω βρει μια ηρεμία μέσα μου. Πόσο θα ήθελα να μπορούσα να συνομιλήσω με τα φυτά, να αγγίξω με τα χείλη μου τα λουλούδια τους και να τους ψιθυρίσω την ανάγκη μου για γνώση. Στη φύση πήγαινα και για άλλα κόντεξτ. Για βόλτα, για ελεύθερο, για γυμνισμό, για σεξ. Τι ωραίο όταν ανέβηκα εκείνο το βουνό στην κορυφή. Με αηδίαζαν και αγανακτούσαν με τα σκουπίδια που άφηναν οι άνθρωποι. Συχαινόμουν. Δεν μπορούσα να είμαι ελεύθερη. Είχαν μολύνει και μόλυναν το φυσικό μου χώρο. Με κοίταζαν περίεργα σεξουαλικά όταν ήμουν γυμνό. Ήμουν 13. Με κοίταζαν με αηδία επειδή δεν ήμουν αδύνατη, χαραγάδες και σημάδια. Τώρα με απαγόρευαν και να είμαι στο φυσικό μου χώρο. Ήμουν 22. Προτίμησα να γράψω για τις όμορφες στιγμές της παιδικής μου ηλικίας, όπου τα περισσότερα φόντα στο μυαλό μου είναι με τον ήλιο και το πώς οι ακτίνες του ήλιου έπεφταν πάνω στα κτίρια και τα βλέπα πίσω από τις λευκές κουρτίνες του δωματίου μου. Η σχέση μου με την συμβιογραφία σε σχέση με αυτό που έγραψα μου θυμίζει ίσως μια θεραπευτική προσέγγιση όσον αφορά το γράψιμο. Το γεγονός ότι δεν μιλάμε πλέον για τη φύση με άρθρα και στατιστικές, αλλά μιλάμε με ανθρώπινες εμπειρίες, μιλάμε με το τι έχουμε βιώσει τα ίδια άτομα μέσα. Και ο γραπτός λόγος πολλές φορές βοηθάει πολύ περισσότερο από τον προφορικό. Οπότε ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία να βλέπεις τι έχεις γράψει εσύ, τι έχουν γράψει άλλα άτομα. Να βλέπεις πολλά κοινά σε σημεία που δεν περίμενες να υπάρχουν. Συνειδητοποίησα ότι όσο και να προσπαθώ να σκεφτώ κάτι, ήταν η εσωτερική μου φωνή που έβγαινε όλη την ώρα έξω, πάνω. Οπότε ήταν κάτι σαν άτυπη ψυχοθεραπεία με τον εαυτό μου. Η φύση με ξύπνησε και μου έφερε στο μυαλό αναμνήσεις και αυτές οι αναμνήσεις μου έφεραν στο μυαλό συναισθήματα και όλη αυτή η διαδικασία που προέκυψε από τη φύση, αυτή καθεαυτή, ήταν πολύ, πολύ ωραίο που το συνειδητοποίησα ότι έτσι γίνεται, ότι η φύση μας οδηγεί. Well, in the nature is something I'm somebody else because I feel like I'm a child. I look at the trees, I love trees. I draw trees sometimes and so I feel like a child, very open. Αυτά τα κείμενα που έγραψα, αυτό που λένε για τη σχέση με τη φύση είναι ότι μου θυμίζουν για ακόμα μια φορά το πόσο νιώθω πολύ χαρούμενος και ήρεμος όταν βρίσκομαι συγκεκριμένα στο ελληνικό καλοκαίρι και σε όλα τα στοιχεία που το διατρέχουν αυτό, δηλαδή τον ήλιο, το απογευματινό αεράκι, το καλό φαγητό στην ελληνική ταβέρνα, η άμμος, η θάλασσα, όλα αυτά. Και για μένα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που το νιώθω σε όλη μου την ταυτότητα. Δηλαδή, ακόμα και όταν φεύγω στο εξωτερικό ή κάτι, μιλάω συνέχεια γι' αυτό. Οπότε πιστεύω ότι είναι στον πυρήνα της σχέσης μου με τη φύση. Also die Natur war eigentlich für uns noch so eigentlich ein erweitertes Wohnzimmer. Wir fuhren im Sommer raus mit anderen Freunden meiner Eltern in irgendeinen Wald, packten da ein Picknick aus und spielten Federball oder spielten Fangen, sowas. Das war aber im Grunde keine Beschäftigung mit der Natur, sondern wir haben sie eigentlich wie einen Spielplatz benutzt. Also wie ist meine Beziehung zur Natur? Diese Frage habe ich mir vorher eigentlich nie gestellt. Und das Thema fand ich ganz toll und deshalb möchte ich einfach auch
das weiter zu verfolgen. Das hat mich sehr inspiriert, alles. Ναι, μου άρεσε να σκέφτομαι και να γράφω για τη συναισθηματική μου σχέση με τη φύση, γιατί από μικρή δεν είχα αυτήν την ουσιαστική ένωση με τη φύση και τώρα νιώθω πως αναπληρώνω το χαμένο χρόνο και πως παίρνω περισσότερη ενέργεια από την γη μας. Η φύση είναι πάντα εκεί για να μας δείχνει τι νιώθουμε, ότι είναι πάντα εκεί για να μας επεξηγήσει τι νιώθουμε. Γιατί μερικές φορές χρειάζεσαι κάτι να δεις για να καταλάβεις τι νιώθεις. Αλλά πολλές φορές η φύση έχει και το μαύρο πρόσωπο. Οπότε βλέποντας ένα κομμένο κλαδί, ας πούμε, οι αναμνήσεις που μπορεί να σου ξυπνήσουν είναι αρνητικές. Αλλά όταν θα δεις κάτι ανθισμένο απ' την άλλη, κατευθείαν σε οδηγεί σε κάτι ανθισμένο. Δηλαδή η φύση είναι ζωή. I was feeling closer somehow because I was bringing back those memories, those images, the persons, and also imagining the future. So also, you know, some like traveling and back and forth, and you know, in different relationships. I got this image of me living in somewhere in the tree and making a party there. So a very peaceful image. Ja, ich denke, dass ich mich noch ein bisschen mehr in die Natur begeben sollte. Und ich habe Gott sei Dank auch die Möglichkeit dazu. Meine Schwester hat einen Hund, geht oft spazieren und ich kann meine Schwester auf Spaziergänge begleiten. Ich bin als Kind oft in der Natur gewesen und im Wald und eigentlich auch am Meer, aber ich bin halt lieber am Meer als im Wald. Im Wald ist mir immer unheimlich, habe ich immer ein bisschen Angst. Aber ich denke, ich werde jetzt noch mal mit offeneren Augen durch die Welt gehen und die Natur beobachten, weil ich auch nicht weiß, wie lange die Natur noch so besteht, wie sie jetzt ist. Viele Kindheitserinnerungen, viele Emotionen. Vieles, was man in eine Schublade gesteckt hat, wurde wieder rausgeholt, an was man nicht so gedacht hat oder wie viel Bedeutung einige Erinnerungen noch haben bis heute. Ich denke, ich hatte eine sehr schöne Beziehung zur Natur, da wir sehr viel früher in der Natur waren und eigentlich nur draußen gespielt haben und für uns das Wichtigste war, dass man irgendwie rausgehen konnte und wir haben, ja, also ich habe sehr viele schöne Erinnerungen mit der Natur, vor allem auch mit diesem Blumengarten, über den ich auch geschrieben habe. Αυτό που κρατάω από όλη αυτή τη διαδικασία είναι το πόσο εύκολα μπορεί να έρθει κοντά ο κόσμος όταν μιλάει για τη φύση, ακριβώς επειδή είναι ένα στοιχείο που όλους μας ενώνει και όλοι έχουμε κάτι να πούμε γι' αυτό, θετικό ή αρνητικό. Και πως πραγματικά, όπως είπα και πριν, μπορεί να λειτουργήσει ως μια πύλη για να ανοίξει διαδρόμους μέσα στο υποσυνείδητό μας. Με έκανα να σκεφτώ διάφορα πράγματα, όπως το ότι βασικά ενίσχυσαν πρακτικές που είχα, όπως έγραφα, να είμαι πιο out, να παίρνω περισσότερο χώρο που μου αξίζει και μου ανήκει, να πηγαίνω πιο συχνά στη φύση και να μην πηγαίνω μόνο για διασκέδαση, να το πούμε έτσι, αλλά και γιατί προσφέρει μια ωραία κάθαρση, να το πούμε έτσι. I realized in several moments I was like trying to hide away things we've got an exercise about one topic, and actually I knew why this even was important for me. But while writing, I was writing about flowers, and actually the topic was my connection to something, right? But I was like trying to, forget it, and yeah. You know, the emotions come very easily. When I was in the nature and I felt the trees in a way, so and all these colors. So when I came back and sit on the table, I was just like, okay, let it go. It has become a very much story of my family suddenly. Well, last summer I've traveled with my grandmother to the place where she comes from,
and she was guiding me through the forest, which was, well, she was born shortly before the Second World War happened to start, and shortly after the Russians came and they cut off all the forest in which she was as a child playing, and suddenly one morning they were all gone, and now it is 70 years later she brought me there last summer and she said, look Marta, the forest is here again. So she took me there, and that was so nice, because she was telling me, oh, I'm so sorry, it is such a dry summer this year, and there are almost no mushrooms and almost no blackberries, but I hope at least you can enjoy this fresh air. So she was like guiding me like through her home. You know, I'm sorry that I don't have more than that. You know, literally, she said that to me. Aber eigenes Obst und Gemüse anzubauen, finde ich toll und inspirierend. Also es erfrischt mich. Es macht mich auch stolz, im Herbst meine eigenen Tomaten als zum Salat zu verarbeiten. Und von warum sind die verschiedenen Jahreszeiten wichtig? Warum ist es wichtig, nicht nur Angst vor Herbst und Winter zu haben, sondern auch zu sehen, im Herbst gibt es bunte Farben. Alles, was überflüssig ist, wird bunt und verschwindet. Im Winter wird es kalt und was richtig wichtig ist, wird weiter transportiert. Also so eine poetische Ader habe ich in mir angelegt, irgendwo, die fühle ich. Από όλο αυτό που κάναμε σήμερα, κρατάω πολύ τον κύκλο που ήμασταν όλοι μαζί και μιλούσαμε πολύ αληθινά και πολύ ουσιαστικά για τους εαυτούς μας. Και νιώθω σαν να κάναμε έστω και για λίγο μια κοινότητα και σαν να γνωρίζω όλα αυτά τα άτομα πολύ περισσότερο τώρα. Κρατάω το τοπίο και τις ιστορίες που άκουσα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν πράγματα που θα ήθελα να αλλάξω στη ζωή μου, γιατί ξέρω τα λάθη μου, παρόλο που επιλέγω να μην εστιάζω σε αυτά. Σίγουρα θα ήθελα να αλλάξω το γενικότερο πλαίσιο, όχι απαραίτητα μεμονωμένες πρακτικές. Όπως για παράδειγμα, δεν θα ήθελα να χρησιμοποιώ πλαστικό ποτήρι σε καμία έκφαση της ζωής μου. Αλλά εχθές που είχα βγει να διασκεδάσω, έπινα όλη τη νύχτα μπύρα σε πλαστικό ποτήρι. Παρ' όλα αυτά, δεν με διέφερε εκείνη τη στιγμή το πλαστικό. Με διέφερε να περάσω πάρα πολύ καλά με τους φίλους μου. Οπότε, ενώ ξέρω ότι κάνω λάθος, το πρόβλημα δεν είναι ότι χρησιμοποιώ εκείνη τη στιγμή πλαστικό. Το πρόβλημα μου είναι ότι χρησιμοποιώ το λάθος τρόπο ίσως διασκέδασης που δεν με γεμίζει πλέον όσο ξέρω ότι θα με γέμιζε μια πεζοπορία με τους φίλους αυτούς. Οπότε είναι το πλαίσιο και όχι μεμονωμένη πρακτική. Θα ήθελα να αλλάξω στη ζωή μου περισσότερο τη σχέση μου με τη φύση, να είναι πιο ουσιαστική, να καταλαβαίνω καλύτερα την ενέργεια που έχει το κάθε τι πάνω στην γη, ακόμα και για τους ανθρώπους και για τα μη ανθρώπινα ζώα. Νομίζω όχι. Δεν θα ήθελα να αλλάξω κάτι σε σχέση με αυτές τις αναμνήσεις. Ίσως θα πω κάτι πολύ κλισέ, αλλά πραγματικά το νιώθω ότι θα ήθελα να ξαναβουτήξω σε αυτές και να τις ξαναζήσω και να τις κάνω reenact, που λένε, με κάποιο τρόπο. Και πραγματικά να βρεθώ πάλι, ας πούμε, στα Κύθρα, δηλαδή στο ίδιο νησί, στο οποίο έγραψα την ιστορία, με τους ίδιους ανθρώπους, δηλαδή τη μητέρα μου, τον πατέρα μου και την αδερφή μου, και ιδανικά και τον Grumpy, το σκύλο μας, ο οποίος δεν ζει, άρα αντικειμενικά δεν. Νομίζω αυτό. Ξέρω, είναι πολύ κλισέ, αλλά πραγματικά το νιώθω. Μετά από αυτά τα κείμενα που έγραψα και οι σκέψεις που μου γεννήθηκαν, δεν ξέρω αν με οδηγούν στο να αλλάξω κάτι. Με οδηγούν πιο πολύ στο να πω ότι αυτή είμαι και αν αλλάξει, ας αλλάξει, όπως αλλάζει η φύση, από μόνη της.